Γεια σας παιδιά, συγγνώμη που άργησα για ένα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι που το έχω παίξει λίγο και ένα σαφ που θα κάνω σε επόμενο βίντεο. Το Rob Racer. Έχω παίξει μία ώρα για να το μάθω το παιχνίδι και έχω βάλει αυτόνα, το πάντα, όχι το χτυπημένο το αγοράκι, θα σας δείξω. Μόλις έχω πάρει τον αρχικό. Κατεβάστε το, είναι πολύ ωραίο, θα το δείτε σε tablet, σε κινητό, γίνεται σε κινητό, δεν ξέρω αν γίνεται, αλλά σε tablet σίγουρα. Και έτσι. Σήμερα παίζουμε Rob Racer. Καλή κανάλι. Ναι, άργησα για 3 μέρες να κάνω βίντεο γιατί έπρεπε να φύγω και τέτοια. Να Racer. Έχω ανοίξει μερικά πράγματα. Αυτά μου θέλετε, εγώ έχω 179 τέτοια 100, αλλά δεν θα το κάνω για να τρέξω. Πες μου, αυτό θα το δείτε τώρα. Η Mega τέτοια πίστα είναι Mega Bounce. Τώρα περιμένετε, ψάχνουμε Space Bounce. Δεν την έχω παίξει, αλλά το Mega Bounce το έχω παίξει. Όποιοι το έχουν να μου το πούν στα comments. Το κάστιες. Όταν έπαιζα μόνος μου πήγαινε κάθε μέρα πρώτη θέση. Τώρα που κάνω βίντεο δεν ξέρω, αγχώνομαι. Είδατε, τώρα που κάνω το αγχώνομαι. Σε αυτή την πίστα πήγαινα πρώτη θέση κάθε μέρα. Όχι σε αυτή, στη Mega Bounce. Γιατί τώρα που κάνω βίντεο είμαι τόσο άχρηστος τελευταίος? Τι έπαθα εγώ? Τι έπαθα εγώ? Κάτσε. Εγώ να δείτε σε αυτή αν μου πετύχει μια αγαπημένη πίστα πώς θα παίξω. Μην είπε. Άμα παίξω ξανά σημαίνει ότι στο άλλο είμαι άχρηστος. Γιατί η άλλη είναι καλή και είμαι στο 8 level. Πώς είναι έτσι level? Εγώ είμαι το πάντα, να σέβεσαι το πάντα. Καλός είμαι εγώ σε αυτό το παιχνίδι. Δεν ξέρω, θα κάνω βίντεο. Πάντα. Τέταρτη χθες. Δεν ξέρω τι έγινε. Αλλά εντάξει είναι τέταρτη θέση. Πάμε ξανά αυτό. Όχι, δεν έχω τέτοια. Οπότε όπως είπαμε, μόλις τελειώσουμε τα κεραυνή, λέω μπορεί να ανοίξει τέτοιο Get More Races, αλλά δεν θα το κάνω σε σημερινό βίντεο, θα το κάνω σε ένα άλλο. Και τώρα, για να μην σας είναι τόσο μικρό το βίντεο, θα παίξω Pixel Gun 3D. Όχι! Αυτό. Θα παίξουμε έναν αγώνα με τα όπλα που έχω. Και είναι Κυριακή. Εχθές δεν έκανα βίντεο γιατί πήγα στον ονό της αδελφής μου. Θα έκανα βίντεο και θα ήταν πιο βολικά γιατί είναι Κυριακή, πιο σπαστική μέρα.
αγωνιστικά γι' αυτό, γιατί πείτε μου στα comments άμα θέλετε να παίξω το Cop Survivor, είναι με zombie και τέτοια, ή ένα deathmatch ή ένα αυτό ή αυτό. Πείτε Team Fight, Deathmatch, Cop Survivor, Flag Captive, Deadly Games, Put Card ή το deal που θα το ανοίξουν μόλις μπορέσουν. Πεσμένα. Βασικά τώρα ας παίξω ένα Team Fight, γιατί δεν είμαι για το Deathmatch έτοιμος και θέλω λεφτά. Και στο Armory θα ανοίξουμε και το αγώνα στο Armory. Οκ. Άμα θέλουν και μικροί να βλέπουν τα βίντεο μου, γιατί δεν βρίζω εγώ στα βίντεο μου. Εντάξει, δεν βρίζω καθόλου. Άμα είσαι μικρός μπορείς να βλέπεις. 5 και πάνω άμα είσαι μπορείς να βλέπεις. Πόσο χρόνο και να είσαι, γιατί δεν βρίζω. Α, ναι, το καινούριο μόπλο νομίζω το θυμάστε ακόμα. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Αχ. Ένα μάτσι που θα παίξουμε. Balloons. Μπαλόνια. Ελπίζω σε αυτό το gaming βίντεο να είμαι καλός. Μαρία. Χαχα, πάρτε την. Εγώ το θέλω να σκίσω άτομα. Γεια σου. Εσύ με. Α, Team Deathmatch παίζουμε, ξέχασα. Και το ζώο μου. Τώρα τι έκανες το ζώο μου, τι έκανες το ζώο μου, αλήτη. Έχω ένα coin γιατί τα δώσα όλα για αυτό το όπλο. Shit. Kill assist, yeah. Πάμε ρε μάγκες, πάμε ρε. Όχι. Ρε, σκίστε κάποιον που είναι μέσα στο πλοίο. Αλήτες. Τικότα. Μακάρ. Πάμε στο Armory. Να δούμε το αυγό. Ένα αυγό. Είναι ελαφρόν. Πάμε να πάρουμε το ελαφρόν. Όχι, βασικά θα κρατήσω το πέτσι.
Ζωάκι μου.